public school, μαθηματικά πανελληνίων εξετάσεων, με, αν θέλετε, αναφορά στους μηγαδικούς αριθμούς. Είναι οι επαναληπτικές εξετάσεις του 2010. Λέει, έστω οι μηγαδικοί αριθμοί Z1 και Z2, με ότι είναι οι ρίζες της εξίσωσης δευτέρου βαθμού με πραγματικούς συντελεστές, λέει, με πραγματικούς συντελεστές, για τις οποίες ισχύουν Z1 και Z2 ίσο μείον 2 και Z1 επί Z2 ίσο με το 5. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα λέει ότι οι Z1 και Z2 είναι ρίζες εξίσωσης δευτέρου βαθμού. Γράφουμε την εξίσωση, η οποία θα είναι η α, Z τετράγωνο και β επί Z συν γ ίσο με το 0. Α, β, γ, έτσι λέει, είναι πραγματικοί συντελεστές, δηλαδή ανήκουν στο R, οπότε τα πράγματα είναι σχετικά εύκολα. Έχω δύο ρίζες Z1 και Z2, που ξέρω το άθροισμα, ξέρω και το γινόμενο. Όμως εμείς εκ της θεωρίας έχουμε ξεκάθαρο και για τους με τις εξισώσεις με πραγματικούς αλλά και με μεγαδικές ρίζες, ότι τι συμβαίνει. Ότι Z1 και Z2 το άθροισμα πόσο μας κάνει? Μας κάνει μείον β προς α. Σωστά? Όπως επίσης και το γινόμενο Z1 επί Z2 μας κάνει πόσο? Με γ προς α. Ωραία. Εγώ έχω δύο εξισώσεις. Εγώ γνωρίζω. Τι γνωρίζω? Ότι το μείον β προς α εδώ πέρα αυτό πόσο είναι? Είναι μείον 2 αυτό. Το γνωρίζουμε. Ωραία. Επίσης γνωρίζουμε ότι και το γ προς α πόσο είναι? Είναι ίσο με το 5. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε το εξής όμορφο και απλό. Δεν πρέπει να την εξίσου πάνω την 1, να βγάλουμε το α κοινό παράγοντα και να δούμε πού πάμε και τι προκύπτει. Δηλαδή, αν δω στην 1 βγάλουμε κοινό παράγοντα τον α, ή αν θέλετε διαιρέσουμε τον α, ο οποίος θα είναι μη μηδενικός, γιατί αφού θα έχει δύο ρίζες δεν γίνεται. Εντάξει, για να έχει δύο ρίζες Z1 και Z2 πρέπει ο συντελεστής να είναι μη μηδενικός. Άρα θα βγει εδώ πέρα Z τετράγωνο, ωραία, τι, συν β προς α επί Z, ωραία, συν γ προς α ίσο με το 0. Μα αυτό τι σημαίνει? Z τετράγωνο, το β προς α, εμείς τι ξέρουμε? Ξέρουμε ότι το μείον β προς α μας κάνει πόσο? Μείον 2. Άρα το β προς α θα μας κάνει? Θα μας κάνει 2. Πολύ απλά έτσι. Άρα θα είναι συν 2 επί Z και το γ προς α που έχουμε εδώ πέρα μας κάνει πόσο? 5. Συν 5 ίσο με το 0. Άρα η εξίσωσή μας τώρα είναι ποια είναι? Είναι η Z τετράγωνο και 2Z και 5 ίσο με το 0. Την οποία να πάμε και θα την λύσουμε. Λοιπόν, η εξίσωσή μας πάμε τώρα είναι η Z τετράγωνο και 2Z και 5 με το 0. Με ρίζες της Z1, Z2, τις οποίες αναζητούμε. Εδώ τι κάνεις? Παίρνεις διακρίνουσα και λες διακρίνουσα. Πόσο είναι? Β στο τετράγωνο. 2 στο τετράγωνο. Μείον 4α που είναι 1 επί το γ επί το 5. Έτσι δεν είναι? Πώς μας κάνει όλο αυτό? Μείον 16 λέω ο αγαπητός φίλος και συνάδελφος Βασίλης. Μείον 16. Άρα αφού θέλουμε μείον 16, η ρίζα μας θα είναι η Z 1,2, δηλαδή τις γράφω ταυτόχρονα, μείον β, δηλαδή μείον 2, συν, πλην, ναι, τι θυμίζω, όταν το πέρα εγώ χωρίτσα μείον 16, αυτό το μείον εδώ πέρα αν θέλετε, τι, το απορροφάει η επινόηση, δηλαδή το I, η φανταστική μονάδα. Κατά κάποιο τρόπο δηλαδή ξεκαθαρίζουμε ότι εμείς το ρίζα μείον 16 το αντικαθιστούμε με το I ρίζα 16. Έτσι, γιατί το ρίζα του μείον 1, έτσι, μας κάνει I. Δηλαδή επινοήσαμε αυτή την μονάδα, η οποία είναι, θα έλεγα, η ανακάλυψη, η επινόηση, που στο τετράγωνο μας κάνει πόσο? Μείον 1. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Άρα θα είναι I επί ρίζα πόσο?
16 προς 2α, 2 επί 1. Έτσι δεν είναι? Εμείς όμως ξέρουμε ότι το 16, πόσο μας κάνει το πέρα το 16, μας κάνει 4. Και αν βγάλουμε πάνω κάτω κοινό παράγοντα, τι? Το 2, στο πάνω θα γίνει 2, μείον 1 συν πλην πόσο? 2i, έτσι δεν είναι? Δεν έχει κάτι άλλο και κάτω θα είναι το 2. Τα διπλά αυτά απλοποιούνται εδώ πέρα, πολύ εύκολα, 2 και 2 φεύγει. Έτσι λοιπόν τι? Προκύπτουν οι λύσεις Z1 και Z2. Η Z1 να μας κάνει πόσο? Μείον 1, έτσι, συν 2i και η Z2 να μας κάνει πόσο? Μείον 1, μείον 2i. Εντάξει. Αν θέλετε για επαλήθευση, το άθροισμα μας κάνει μείον 2 και το γινόμενο μας κάνει τι? 5. Δηλαδή είναι το μέτρο, επειδή είναι συζυγής, έτσι, αν θέλετε σαν σχόλιο εδώ πέρα, η Z1, εντάξει, είναι ίση με την Z2 συζυγή. Γιατί το φανταστικό μας αλλάζει πρόσημο. Εντάξει, και όταν εσύ πολλαπλασιάζεις, αν θέλεις Z1 επί Z2, είναι σαν να λες Z1 επί πόσο? Z1 συζυγές. Και το οποίο στην ουσία τι κάνει? Μέτρο του Z1 στο τετράγωνο. Προσέξτε, μπερδεύεσαι. Δηλαδή είναι η ρίζα, να το, μείον 1 στο τετράγωνο, έτσι. Μετά συν 2 στο τετράγωνο, έτσι. Και όλο αυτό που είναι στο τετράγωνο. Δηλαδή θα μας κάνει πόσο? Ίσον ρίζα, πρόσεξε, 1 και 4, 5 και όλο στο τετράγωνο. Αλλά το τετράγωνο και η ρίζα φεύγουν, άρα μας κάνει 5. Καταλάβατε? Δηλαδή δίδαμε αυτή την προέκταση ή αν θέλετε αυτό το κλειδί που συνδέει τις ρίζες ενός τριωνύμου που είναι μεγαδικές και οι οποίες είναι συζυγείς. Δηλαδή κλείνοντας θα λέγαμε, αν θέλετε σαν ένα τελευταίο σχόλιο, αυτές οι δύο έχουν τοποθετηθεί στο επίπεδο πάνω. Πώς? Η μία προς την άλλη να έχουν συμμετρίες στον όξα των χ. Δηλαδή λέει Z1 μείον 1 και 2i, 1, 2i, αυτό είναι το Z1, δηλαδή είναι το μείον 1 και το 2i, η Z2 θα είναι από κάτω, να το, μείον 2i, αυτή είναι η Z2. Δηλαδή αυτές οι δύο έχουν μια συμμετρία, να εδώ πέρα, όσο στον άξονα των οριζόντιο των πραγματικών αριθμών.